σύντροφοι και συντρόφισσες, για μια ακόμη φορά συναντιόμαστε στο πεδίο της πολιτικής μάχης, μαζί και πάλι στο ξεκίνημα ενός μεγάλου αγωνιστικού δρόμου. Ενός δρόμου που θα μας οδηγήσει και πάλι στη νίκη για την ολοκλήρωση του έργου της αλλαγής. Συναντιόμαστε με χαρά, όπως το δείχνει αυτή η στιγμή. Μια στιγμή που θυμίζει τις πιο αγωνιστικές περιόδους του κινήματός μας. Συναντιόμαστε με αγωνιστική πίστη. Λυπούνται σήμερα μόνον οι αντίπαλοι μας που πέσαν έξω στους υπολογισμούς τους. Πρώτα απ' όλα είχα νομίσει πως δεν θα βρισκόμουν ξανά παρόν κοντά σας στον αγώνα. Όπως πάντα μαζί. Είχα νομίσει δεν μπόρεσαν να μας αντιμετωπίσουν πολιτικά και έτσι είχαν αναποθέσει τις ελπίδες τους στη μητέρα φύση για να τους απαλλάξει εκείνη επιτέλους από τον Ανδρέα Παπανδρέου. Μάταιες ελπίδες. Όσοι τις έτρεφαν διαψεύστηκαν. Όσοι διαψεύστηκαν προσφεύγουν τώρα στα έσχατα όπλα της απελπισίας. Στη διαφολή, στην κατασυκοφάντηση, στη σκανδαλολογία, στην αποσταθεροποίηση, στην υπονόμευση της γαλήνης του τόπου. Είναι τα όπλα τους βρώμικα, καταδικασμένα στη συνείδηση του λαού μας. Δεν μπορούν να μας πλήξουν. Έτσι, μπράβο, το αποδεικνύουν και πάλι. Ο λαός, οι πολίτες του τόπου, πίσω από τη λυσαλέα εκστρατεία της διαβολής εναντίον μας, βλέπουν την επιβουλή εναντίον των δικών τους, των λαϊκών συμφερόντων και ανάλογα θα απαντήσουν. Εμείς, όπως πάντα, θα υπερασπιστούμε τα συμφέροντα του λαού μας. Εκεί έχουμε τάξει τον εαυτό μας. Δεν είμαστε επαγγελματίες της πολιτικής για να ξεχωρίσουμε κάποιο δικό μας ιδιαίτερο συμφέρον. Δεν είμαστε όργανα ομάδων για να προτάξουμε τα συμφέροντα της οποιαδήποτε ολιγαρχίας. Είμαστε στελέχη μέσα στο πανελλήνιο σοσιαλιστικό κίνημα. Αφετηρία και τελικό μας στόχο έχουμε το καθολικό λαϊκό συμφέρον. Τα παλαϊκά αιτήματα για εθνική ανεξαρτησία, για δημοκρατία, για κοινωνική δικαιοσύνη, για οικονομική πρόοδο, αυτά μας κινούν. Αυτά εκφράσαμε
με την ιστορική διακήρυξη της 3ης του Σεπτέμβρη. Μια διακήρυξη που καθόρισε και εξακολουθεί να καθορίζει τον τελικό μας προσανατολισμό. Όταν το Μάρτι του 1987 απειλήθηκε για μια στιγμή η εθνική μας ακεραιότητα στο Αιγαίο, δώσαμε την απάντηση που όλοι ξέρετε. Απάντηση που τη συνδυάσαμε με τη δήλωση ότι για μας οποιαδήποτε νέα επίθεση στην Κύπρο σημαίνει δυναμική αναμέτρηση με την Ελλάδα. Αποδείξαμε σε όλο τον κόσμο ότι για μας δεν ίσχυε πια η πολιτική των τεμενάδων. Ήταν μια από τις ωραιότερες στιγμές μας στην κυβέρνηση του Πασόκ. Αλλά δεν ξεχάσαμε ότι η βασική μας κατεύθυνση στις διεθνείς σχέσεις δεν είναι ο πόλεμος, είναι η ειρηνική συνεννόηση ανάμεσα στους λαούς. Κι όμως, ακόμη και στον τομέα αυτό βρέθηκε το Μάρτι του 1987 Έλληνας πολιτικός τόσο πολύ μαθημένος στο πνεύμα της εθελοδουλείας ώστε να ξεχωρίσει τη θέση του από την αγωνιστική θέση του συνόλου του έθνους. Δεν χαιρόμαστε γι' αυτό. Στη σημαία της εθνικής μας πολιτικής, στο σύνθημα «Η Ελλάδα στους Έλληνες», δεν καλούμε ορισμένους μόνον Έλληνες, ούτε καν τους περισσότερους Έλληνες. Καλούμε όλους τους Έλληνες και ένας να λείπει είναι απώλεια για το έθνος. Την ίδια πλατιά λαϊκή ενότητα επιδιώξαμε και πετύχαμε για τον εκδημοκρατισμό της πολιτικής ζωής. Στο μέτωπο της δημοκρατίας το Πασόκ στάθηκε ο φυσικός κληρονόμος των αγώνων της προδικτατορικής εποχής που κορυφώθηκαν στο μεγάλο ενωτικό ανένδοτο αγώνα του 61-64. Στάθηκε ο φυσικός κληρονόμος και συνεχιστής των αγώνων του λαού και της ελληνικής νεολαίας. Ας μην ξεχνάμε όμως πως μέσα στις δεκαετίες και του 50 και του 60 η δική μας παράταξη, η πλατιά προοδευτική παράταξη του ελληνικού λαού ήταν εκείνη που αγωνίστηκε ουσιαστικά μόνη για να επιβάλλει το σεβασμό στη δημοκρατία. Είναι η αλήθεια. 18 Ιούνιου, ο λαός δεν ξεχνά. Οι δημοκρατικοί αγώνες της προοδευτικής παράταξης καρποφόρησαν μετά τη μεταπολίτευση του 1974. Λειτουργήσαν τότε και πριν από τη δικιά μας κυβέρνηση, είναι αλήθεια, οι δημοκρατικοί θεσμοί. Αλλά λειτουργήσαν ερήμην εκείνων που είχαν κάνει αγώνες και θυσίες για να τους επιβάλλουν.
Αυτήν την αντινομία ήρθε να θεραπεύσει η δικιά μας κυβέρνηση το 1981. Έδωσε στη δημοκρατία κυβέρνηση βγαλμένη μέσα από τους δημοκρατικούς αγώνες. Κατάργησε το μύθο ότι η Ελλάδα είναι προορισμένη να κυβερνάται μόνο από τη δεξιά. Κατάργησε στην πράξη τους αποκλεισμούς, τα γκέτο, τους πολίτες δεύτερης κατηγορίας. Έφερε τη δημοκρατική εξουσία μέσα στο σπίτι του κάθε ψηφοφόρου. Με την έννοια αυτή η εκλογική μας νίκη το 81 και το 85 ήταν νίκη ακόμη και για εκείνους που μας καταψήφισαν από τη δεξιά. Γιατί έβαλε τέρμα στην εμπλοκή τους με μια νοοτροπία μη δημοκρατική που τους είχαν ενσταλλάξει. Μια νοοτροπία που τους έκανε να ταυτίζουν τον εαυτό τους, αποκλειστικά τον εαυτό τους, με το έθνος. Όταν όμως τα βάλουμε όλα κάτω και τις ανεπάρκειες αλλά και τα νέα ανοίγματα, θέλω να ρωτήσω πότε ο πολίτης είχε περισσότερο λόγο για το τι γίνεται στο κράτος, το 1980 ή σήμερα? Ο αγώνας τώρα δικαιώνεται και η δικαίωση θα έρθει στις 18 Ιούνιου του 1989, όταν και πάλι θα πάρουμε τη σκητάλη για την ολοκλήρωση της αλλαγής. Παρόμοια θέλω να ρωτήσω και για την οικονομική κατάσταση του Έλληνα πολίτη. Πότε ο μέσος Έλληνας ήταν πλουσιότερος, το 80 ή σήμερα? Πότε υπήρχε περισσότερη κοινωνική δικαιοσύνη, το 80 ή σήμερα? Πότε υπήρχε λιγότερη οικονομική ανισότητα, το 80 ή σήμερα? Πότε η ελληνική ύπαιθρος, ο αιώνιος αυτός μέχρι τη δικιά μας εποχή παρείας της ελληνικής κοινωνίας κάτω από όλες τις άλλες κυβερνήσεις, πότε είδε περισσότερη ευημερία, το 80 ή σήμερα? Πότε με όλα τα ελαττώματα του ΕΣΥ είχε καλύτερη περίθαλψη ο μέσος μη πλούσιος Έλληνας, το 80 ή σήμερα? Το ξέρω πως σε όλα αυτά υπάρχει σοβαρός αντίλογος. Το ξέρω ότι πολλοί και έξω αλλά και μέσα στις τάξεις μας είναι σε θέση να υποδείξουν αδυναμίες, ελλείψεις, όλα τα λέμε. Όλα τα λέμε. Σήμερα είναι το μεγάλο ξεκίνημα, η μεγάλη πορεία προς τη νίκη. Εμείς μόνον την αλήθεια ξέρουμε να λέμε. Μόνον την αλήθεια. Μαζί προχωρούμε. Μαζί προχωρούμε. Τη μεγάλη πορεία. Θα προκαλούσα όμως οποιονδήποτε επικριτή να μου μιλήσει όχι για τις ελλείψεις, να αμφισβητήσει τις κατευθύνσεις, να το κάνει μπροστά στο λαό, να πει στο χαμηλόμισθο, να πει στο συνταξιούχο του ΙΚΑ,
στο συνταξιούχο του ΟΓΑ ότι εκείνοι έπρεπε να γίνονται φτωχότεροι σε έναν τόπο που το μέσο εισόδημα ανέβαινε. Γιατί φτωχότεροι θα είχαν γίνει αν δεν είχε νοιαστεί για αυτούς η κυβέρνηση του Πασόκ. Να πούν στον Χωριάτη που τον παίρνει το ελικόπτερο του ΕΣΥ από το χωριό του ή το νησί του για επίγουσα εγχείρηση και του σώζει τη ζωή, να του πούν ότι έπρεπε αυτός να έχει πεθάνει για να μην έχει ενοχληθεί το προνόμιο της ιδιωτικής ιατρικής των ολίγων από τον συναγωνισμό του ΕΣΥ των πολλών. Να πούν στον εργαζόμενο που δεν έχασε τη δουλειά του, γιατί η κυβέρνηση τον πήρε και αυτόν υπόψη της όταν χάραζε την οικονομική της πολιτική, ότι έπρεπε να μείνει άνεργος για να δικαιωθούν τα δόγματα του οικονομικού νεοφιλελευθερισμού. Ας μην ψάχνουμε όμως άδικα. Κανείς δεν υπάρχει που να τολμήσει σοβαρά να μας αμφισβητήσει τις κατευθύνσεις της πολιτικής μας. Μας λένε μόνον ότι αυτοί θα μπορούσαν να πετύχουν καλύτερα τους στόχους που εμείς έχουμε θέσει. Τους ευχαριστούμε για τη δικαίωση των επιλογών μας. Παραλάβαμε από αυτούς μια οικονομία που δεν λειτουργούσε. Μια οικονομία που οι επενδυτές είχαν σταματήσει να κάνουν επενδύσεις. Μια οικονομία που βάδιζε ταυτόχρονα προς τον πληθωρισμό, την ανεργία και τα εξωτερικά ελλείμματα. Αντιμετωπίσαμε αναμφισβήτητα δυσκολίες και ατυχήματα. Κάναμε και λάθη στην οικονομική μας πολιτική. Αλλά το γεγονός παραμένει ότι σήμερα οι επενδύσεις παίρνουν τον απάνω δρόμο. Το 88 είχαμε το ψηλότερο επενδυτικό ρυθμό της τελευταίας 15 ετίας. Ότι ο πληθωρισμός μειώνεται χωρίς παράλληλη αύξηση της ανεργίας. Ότι οι εξωτερικοί μας λογαριασμοί είναι υγιέστεροι παραποτέ. Αυτά δεν έγιναν κατά τύχη. Τα πετύχαμε γιατί εμείς που είμαστε μια σοσιαλιστική κυβέρνηση με σύγχρονο πνεύμα, μπορέσαμε να συνεργαστούμε με τους επιχειρηματίες πολύ καλύτερα από τους υποτιθέμενους προστάτες της ιδιωτικής πρωτοβουλίας, τους ανίκανους να συλλάβουν τις ανάγκες της σύγχρονης εποχής. Το πετύχαμε γιατί μπορέσαμε να εμπνεύσουμε πνεύμα συνεργασίας ανάμεσα στον εργαζόμενο, τον επιχειρηματία και το κράτος. Το πετύχαμε γιατί ακόμη και στο χώρο της οικονομίας, με τις γνωστές αντιθέσεις ανάμεσα στις κοινωνικές τάξεις, μπορέσαμε να φέρουμε κάποια συνεννόηση, κάποια συσπήρωση γύρω από τον κοινό σκοπό, την άνοδο της ευημερίας όλων. Δουλέψαμε σκληρά για όλα αυτά. Πέσαμε και σε λάθη. Αλλά στις μέρες μας, κάτω από τη δική μας όθηση, γεννήθηκε μια καινούργια Ελλάδα. Δεν θα πάμε όμως γι' αυτό να ζητήσουμε την ψήφο του λαού. Δεν θέλουμε ψήφο ευγνωμοσύνης. Αν αυτό ζητούσαμε, ο κόσμος και ιδιαίτερα η νεολαία θα είχε κάθε δικαίωμα να μας πει
Δεν ψηφίζω κυβέρνηση για το παρελθόν. Ψηφίζω για το μέλλον. Για αυτό το μέλλον τι έχεις να μας πεις, κύριε Ανδρέα Παπανδρέου? Το μέλλον του κόσμου που αναπόφευκτα θα καθορίσει και το μέλλον του τόπου μας κινείται προς την κατεύθυνση που θέλησε να χαράξει το Πασόκ για τη Νέα Ελλάδα. Δεν αρνούμε ότι και οι αντίπαλοι μας κάνουν προσπάθειες να ξεπεράσουν το βάρος της ιστορικής τους καταγωγής. Τους ευχόμαστε να ξεπεράσουν γρήγορα τον παλιό εαυτό τους. Δεν μας ανησυχεί ο εξυγχρονισμός τους. Αντίθετα, θέλουμε να συγκλίνουν προς τις δικές μας απόψεις, γιατί εκεί μπορούμε και θα μπορούμε για πολύ ακόμη να τους δίνουμε μαθήματα. Γιατί όταν σε λίγους μήνες θα έχουμε πάλι κυβέρνηση του Πασόκ, θέλουμε να μας βοηθήσουν από τη θέση της αντιπολίτευσης. Η Νέα Ελλάδα έχει ανάγκη από τη βοήθεια όλων μας και της αντιπολίτευσης. Για όλους θα υπάρχει θέση στην κοινή εθνική προσπάθεια. Ο διχασμός του λαού μας δεν ήταν ποτέ στο πρόγραμμά μας. Αυτό το μήνυμα αναθέτω να μεταφέρετε στους συμπολίτες μας. Συσπήρωση για να κερδίσουμε το μέλλον. Μαζί για την αλλαγή. Ολόκληρη δυστυχώς την τελευταία περίοδο τα φαινόμενα της σκανδαλολογίας και της τρομοκρατίας αποτέλεσαν την αιχμή στα σενάρια της αποσταθεροποίησης. Η υπόθεση Κοσκοτά έχει από καιρό αρχίσει να δείχνει το πραγματικό της πρόσωπο. Η πορεία της Εξεταστικής Επιτροπής δεν φαίνεται σε καμιά περίπτωση να δικαιώνει τις αιτιάσεις για ενοχοποίηση του Πασόκ. Κάθε άλλο. Άνθρακας ο θησαυρός. Και δεν είναι τυχαίο ότι για να συνεχιστεί το σενάριο, για να δώσουν τροφή στη συνέχεια μέχρι τις εκλογές αν το μπορούν, καταφεύγουν οι δυνάμεις της αποσταθεροποίησης στην κατασκευή ψευδομαρτύρων και την αναπαραγωγή της πληθωρολογίας. Και θέλω να επαναλάβω, βεβαίως όποιοι και όσοι ενέχονται θα πληρώσουν όπου και αν βρίσκονται. Δεν είναι τυχαίες οι τελευταίες τρομοκρατικές πράξεις που έχουν στόχο τη δικαιοσύνη και τους λειτουργούς της. Είναι φανερό ότι βάλετε ευθέως ο θεσμός που σήμερα βρίσκεται στο επίκεντρο της δημοκρατικής δομής μιας κοινωνίας, η δικαιοσύνη. Δυστυχώς, κάθε φορά που εμφανίζεται μια τρομοκρατική πράξη, αντί να υπάρχει η αναγκαία εθνική συνεννόηση, επιχειρείται η μικροκομματική εκμετάλλευση, ως εάν να μην είχε αναπτυχθεί η τρομοκρατία τον καιρό που κυβερνούσε η Νέα Δημοκρατία. Η αντιμετώπιση της τρομοκρατίας πρέπει να είναι πέρα και πάνω από όποια στενή κομματική αντιπαράθεση.
αλλιώς μπαίνουμε σε επικίνδυνο δρόμο. Η χώρα μας έχει δημοκρατικό θεσμικό πλαίσιο. Δεν έχει πλαίσιο συνταγματικό έκτακτης ανάγκης. Και αυτό το δημοκρατικό θεσμικό πλαίσιο επαρκεί και για την αντιμετώπιση της τρομοκρατίας. Επιχειρείται ο εξυγχρονισμός της αστυνομίας και η ενίσχυση της δράσης της στην αντιμετώπιση της τρομοκρατίας. Και αυτό είναι μια δύσκολη υπόθεση, γιατί όλοι ξέρουμε πώς και με ποιους στόχους οικοδομήθηκαν στο παρελθόν δεκαετίες οι μηχανισμοί του κράτους, καθώς και ποια πολιτική οδήγησε κυριολεκτικά τα σώματα ασφαλείας στην αποξένωση από τον πολίτη, χωρίς την ενεργό συμμετοχή του οποίου δεν μπορεί να παταχθεί η τρομοκρατία. Απαιτείται κοινή στάση και πολιτική που να οριοθετεί και να επιβάλλει αποτελεσματικά την αντιμετώπιση, ενώ ταυτόχρονα να προστατεύει τον πολίτη από την κατάχρηση της εξουσίας. Δεν μπορεί, για παράδειγμα, τη θλιβερή τρομοκρατική ενέργεια να ακολουθεί η γραφική τρομοκρατική άποψη πολιτικού αρχηγού για ταύτιση του ΠΑΣΟΚ με τις τρομοκρατικές ομάδες. Έχουμε από παλιότερα ζητήσει από τα κόμματα της αντιπολίτευσης τις προτάσεις τους. Δεν τις είδαμε. Τις ζητάμε και σήμερα. Να προχωρήσουμε στη σύσταση διακομματικής κοινοβουλευτικής επιτροπής για το θέμα της τρομοκρατίας, όπως έχουμε ήδη προτείνει 2 χρόνια πριν. Εμείς σε κάθε περίπτωση θα πάρουμε όλα τα αναγκαία μέτρα που θα προστατέψουν και τη δημοκρατία και τη ζωή του πολίτη. Σύντροφοι, συντρόφισσες, επανέρχομαι στο θέμα της αντιπολίτευσης. Τα 4 κόμματα της αντιπολίτευσης, ανεξάρτητα από προθέσεις ή από τη διαφορετική αφετηρία που μπορούν να προσεγγίσουν τα ζητήματα, έχουν καταλήξει σε μια κοινή εκτίμηση και μια κοινή πολιτική πρόταση. Ποια είναι αυτή? Σημείο πρώτο, ότι έχουμε γενικευμένη πολιτική κρίση. Σημείο δεύτερο, ότι μόνη διέξοδος η άμεση παραίτηση της κυβέρνησης. Σημείο τρίτο, εκλογές εδώ και τώρα με απλή αναλογική. Είναι μια απολύτως σαφής πρόταση, στην οποία όμως έχουμε μια εξίσου απολύτως σαφή απάντηση. Η εκτίμηση για γενικευμένη πολιτική κρίση είναι ανιστόρητη. Η πρόταση για άμεση παραίτηση της κυβέρνησης είναι αδιέξοδη. Συζητούμε τον εκλογικό νόμο με βάση τις αρχές και την πρόταση της απλής αναλογικής για τις εκλογές του Ιούνιου. Εμείς στο ΠΑΣΟΚ είμαστε οι πρώτοι που εδώ και αρκετό χρόνο, από το 85 κιόλας, έχουμε μιλήσει για κρίση. Άλλο πράγμα όμως είναι αυτό και άλλο η πολιτική κρίση. Γιατί υπάρχει σταθερή κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Γιατί υπάρχει κυβέρνηση που σε 6 μήνες πήρε 2 φορές ψήφο εμπιστοσύνης
στο Εθνικό Κοινοβούλιο. Γιατί υπάρχει πολιτική σταθερότητα που κάθε φορά αποδεικνύεται στην πολιτική αντιπαράθεση. Όμως και η πρόταση για άμεση παραίτηση της κυβέρνησης είναι αδιέξοδη. Γιατί δεν απαντά στο κύριο και κρίσιμο ερώτημα του δημοκράτη, του αριστερού, του αγωνιστή. Η πρόταση της κίνησης των 4 δεν είναι πρόταση εξουσίας. Στην καλύτερη περίπτωση είναι προϊόν ευκαιριακού και εκλογικού συνασπισμού διαφορετικών συμφερόντων. Στη χειρότερη περίπτωση είναι πρόταση επανόδου της δεξιάς. Σύντροφοι, συντρόφισσες, η νέα νίκη του Πασόκ και της αλλαγής θα είναι η πολιτική απάντηση του λαού στα απολύτικα χαρακτηριστικά της σημερινής κρίσης. Στα πολιτικά σχέδια για ανατροπή του Πασόκ, των αλλαγών, των λαϊκών κατακτήσεων. Στην ανάγκη του τόπου για πολιτική σταθερότητα, εξυγχρονισμό και ανάπτυξη, για κοινωνική αλλαγή. Πασόκ και λαός νίκησαν πάντοτε με επιθετικές πρωτοβουλίες και κλίμα νίκης. Η λαϊκή επιταγή είναι η επιθετική συσπήρωση όλων των δυνάμεων του δημοκρατικού χώρου, όλων των δυνάμεων του Πασόκ. Μακριά από μας οι λογικές της έντιμης ήττας ή της άμυνας μπροστά στο φόβο της δεξιάς. Αυτή η επιθετική πολιτική δεν ταυτίζεται με την πολιτική και κοινωνική πόλωση που συσκοτίζει τις πραγματικές αντιθέσεις με την κινδυνολογία ή την παρελθοντολογία. Αυτή θα ήταν γραμμή άμυνας. Αντίθετα ταυτίζεται με την ήρεμη δύναμη, την αυτοπεποίθηση της μόνης αξιόπιστης πρότασης, το ήπιο κλίμα. Συνοδεύεται και προϋποθέτει σύγχρονο λόγο, πολιτικό λόγο και πρόγραμμα, κοινωνική συνένεση, σύγκληση πολιτικών δυνάμεων. Ο αγώνας μας, σύντροφοι και συντρόφισσες, είναι μόνο μέτωπος. Είναι μόνο μέτωπος. Γιατί εμείς ξέρουμε πού βρίσκεται η πραγματική διαχωριστική γραμμή ανάμεσα στις δυνάμεις της προόδου και της συντήρησης. Και ας μην το ξέρουν εκείνοι που έπρεπε να το ξέρουν. Το Πασόκ έζησε και αναπτύχθηκε σαν το κίνημα της νέας γενιάς και από εκεί άντλησε ένα μεγάλο μέρος της δυναμικής και των επιτευγμάτων του. Εκεί στήριξε την υπόθεση της αλλαγής των παραγωγικών και κοινωνικών σχέσεων. Το κριτήριο της αναβάπτισής μας στο λαό θα είναι η επανασύνδεση με τη μεγάλη πλειοψηφία της ελληνικής νεολαίας. Αυτό είναι ωραίο σύνθημα. Λαός και νεολαία για μια Ελλάδα νέα.
Και είναι χρέος μας να απευθυνθούμε ξανά στην Ελληνίδα, όχι δίνοντας απολογισμό του πλούσιου έργου μας που αποτελεί δική της κατάκτηση, αλλά σε μια συμμετοχική διαδικασία καθορισμού των νέων βημάτων και στόχων. Σύντροφοι, συντρόφισσες, σήμερα από εδώ, από αυτό το χώρο, ξεκινάει η αντεπίθεση του Πασόκ. Μαζί προχωρούμε. Ξεκινά η αντεπίθεση με μια συνεχή πορεία στο λαό και με κατάληξη τις εκλογές του Ιούνιου και τη Νέα Νίκη. Σήμερα ο Θεός της Ελλάδας είναι ο ελληνικός λαός. Σήμερα από εδώ και αυτό το χώρο ξεκινά παράλληλα και επίσημα η προσυνεδριακή διαδικασία του κινήματος. Πρόθεσή μας είναι το συνέδριο του κινήματος να συνέλθει στο πρώτο δεκαήμερο του Απρίλη. Την 1η Μαρτίου κυκλοφορεί το πρώτο τεύχος της καθημερινής εξόρμησης. Το συνέδριο είναι ανοιχτό. Καλούμε σήμερα όλες τις δυνάμεις που πάλεψαν κατά καιρούς στις γραμμές του κινήματος να φέρουν τις δικές τους απόψεις και θέσεις για να συζητήσουμε τη νέα πολιτική συμφωνία Πασόκ και Λαού. Δεν αποκλείουμε κανένα από αυτή τη διαδικασία. Το συνέδριο είναι ενωτικό. Σε πείσμα των τόσων εχθρών και των άσπονδων φίλων μας, όχι μόνο δεν θα σημάνει τη διάλυση, τις φυγόκεντρες τάσεις, τις αυτονομήσεις, αλλά και θα διασφαλίσει τη συνέχεια και τη δράση του Πασόκ ως ενιαίου πολιτικού και κοινωνικού ρεύματος αλλαγής και νίκης. Σύντροφοι και συντρόφισσες, είμαι βέβαιος ότι η μόνη φιλοδοξία όλων μας είναι να ξαναδώσουμε στο Πασόκ την ορμή του 1974, την ακτινοβολία του 1977
τη σιγουριά του 81, με τη σοφία και την ωριμότητα μιας 15χρονης κιόλας πολιτικής ιστορίας. Μήνυμα συνέχειας και συνέπειας, αλλά και νέας αρχής. Ο κοινός μας στόχος είναι ένα καλύτερο δημοκρατικό αύριο για την πατρίδα μας, μια καλύτερη ζωή για το λαό μας. Σήμερα προέχει η ενότητα, η σύνθεση, η δημιουργία, η οργάνωση, ο αγώνας. Η ελπίδα και η αισιοδοξία είναι το μήνυμα που δίνουμε σήμερα στα μέλη μας αλλά και στο λαό μας. Και ξέρουμε πια καλά γιατί είμαστε αισιόδοξοι. Επειδή γνωρίζουμε να αγωνιζόμαστε καμιά φορά και ενάντια στο ρεύμα αν χρειαστεί. Επειδή είμαστε έτοιμοι για το σήμερα και ανοιχτοί στο αύριο. Εδώ σήμερα, εδώ και τώρα αρχίζει η τελική μας προσπάθεια για το συνέδριο και τη νέα νίκη. Συνέδριο και νίκη του Πασόκ. Νίκη για το έθνος. Νίκη για τον ελληνικό λαό. Νίκη για την ειρήνη. Νίκη για τη δημοκρατία. Νίκη για την πρόοδο και τον σοσιαλισμό. Εμπρός στον αγώνα και στη νίκη. Έχουμε νικήσει. Αυτό είναι το μήνυμα.